Ναι. Τώρα είναι φοβισμένο, φαντάζομαι, πολύ, έτσι δεν είναι? Πολλοί στο χωριό επικρότησαν την ενέργεια του μαθητή. Μου έχουν τύχει δύο περιπτώσεις. Θα ήμουν και εγώ εγκληματίας. Έτσι, χωρίς να το θέλω. Όταν έρχονται οι Αλβανοί να μας σκοτώσουν, να μας κλέψουν, να μας σκοτώσουν, κάπου πρέπει και εμείς να αντισταθούμε. Ο ανακριτής και ο εισαγγελέας χρειάστηκαν λιγότερο από μισή ώρα για να βγάλουν την απόφασή τους για το μαθητή που διώκεται για ανθρωποκτονία από πρόθεση κατά συρροή. Τον άφησαν ελεύθερο με εγγύηση 1 εκατομμυρίου. Είναι μια ιστορική, εισαγγελική και ανακριτική πράξη. Επαναλαμβάνω, ιστορική. Δεν σημαίνει τίποτε για τους Αλβανούς οι οποίοι κατοικοεδρεύουν και φιλοξενούνται στα χωριά και στις πόλεις μας. Όσοι από αυτούς εργάζονται είναι άξιοι τιμής. Όσοι όμως επαγγέλλονται το έγκλημα θα πρέπει να αναλογίζονται ότι κατά του εγκλήματος υπάρχει το δικαίωμα της άμυνας. Με τη συνοδεία των κατοίκων του χωριού που συνέχισαν να τον επιθυμούν, αλλά και της οικογένειας του, ο νεαρός μαθητής επέστρεψε στο χωριό του, τον Ασπρόκαβο Κορινθίας, και περιμένει τώρα τη δίκη του. Σας ικανοποίησε η απόφαση αυτή που πήρε το δικαστήριο? Πολύ. Γιατί? Γιατί την κρέμαμε κι εμείς.